Εικόνες και μουσική. Ή μουσική για εικόνες. Δύο τέχνες που θηλυκώνουν τόσο γερά η μια μέσα στην άλλη, που ο αποχωρισμός τους φαντάζει αδύνατος. Αλλά παράξενα οικία, πολλές φορές η μουσική που γεννήθηκε για να υπογραμμίζει την εικόνα, αποκτά και τη δική της ζωή έξω από αυτήν. Σπουδαίες συνθέσεις που γράφτηκαν για μεγάλες ταινίες, κατόρθωσαν με ένα μαγικό τρόπο να αυτονομηθούν στο μουσικό σύμπαν. Διάσημα μουσικά θέματα, που ενώ αρχικά γράφτηκαν για να ντύσουν σκηνές έντασης, πάθους, περιπέτειας ή δράματος, ή απλά να αποτελέσουν το opening score μιας ταινίας, λατρεύτηκαν τόσο πολύ που μπορεί και να έγιναν πιο γνωστές από τις ίδιες τις ταινίες. Τα soundtracks, όπως είναι ο όρος στην κινηματογραφική γλώσσα, ή μουσική για ταινίες, είναι συνθέσεις με ατμόσφαιρα και δύναμη. Έχουν δε πολλές φορές την ικανότητα να γεννάνε από μόνες τους νέες εικόνες, αλλά και να ανακαλούν τη μαγεία της ταινίας με ένα μοναδικό τρόπο που στοχεύει κέντρο στη συναίσθηση. Αυτή τη μαγεία της κινηματογραφικής μουσικής, με θέματα από γνωστά και λιγότερο γνωστά films, θα μας παρουσιάσει απόψε το σύνολο του κυρίου Κουλιδά από το Μουσικό Σχολείο της πόλης μας, προσφέροντάς σας ένα ταξίδι στον κόσμο των ήχων και των εικόνων. Στα πρώτα μισά της δεκαετίας του 70, ο Φράνσις Φόρντ Κόπολα και η νεοϊορκέζικη παρέα του γυρνάνε τη σελίδα του αμερικανικού σινεμά. Ο Νονός, η αξέχαστη τριλογία του, θα ξετυλίξει το κουβάρι της ιταλικής μαφίας και των μεταναστών που ψάχνουν βία τη θέση τους στο τσακισμένο αμερικανικό όνειρο. Η εμβληματική φυσιογνωμία του Μάρλον Μπράντο ως Ντον Κορλεόνε στην ταινία «Ο Νονός» θα περάσει στο κινηματογραφικό πάνθεον, μαζί με την ίδια την ταινία που κατακτά κοινό και βραβεία. Η εξίσου αριστουργηματική μουσική ανήκει στον αγαπημένο Νίνο Ρώτα, που υπογράφει ένα από τα πιο σπαρακτικά ορχιστρικά soundtrack στην ιστορία της κινηματογραφικής μουσικής. Ο Ρώτα καταφέρει να συνοψίσει στη σύνθεσή του όλη την εμπειρία της μετανάστευσης, την προσμονή, το όνειρο για ένα καλύτερο μέλλον, αλλά ταυτόχρονα και το φόβο, τον νόστο και τη μοναξιά. Παράλληλα, αποτελεί ένα νοηματικό κλειδί για την κατανόηση ολόκληρης της Αμερικανικής Υπήρου. Δύσκολος στόχος, που όμως ο Ρώτα τον πετυχαίνει πλήρως. Από τον Νονό θα ακούσουμε τα κομμάτια Love Theme και The Godfather Vals.
Thank you.